Κοιτάξτε με. Έλα, φώναξετε. Καλά μου φωνάζει έτσι. Θα φωνάξω. Κύριε Γαϊδαράκο, κύριε Γαϊδαράκο. Καλημέρα. Ήρθα δυο φίλοι από πέρα. Για να σου παίξουνε φλογέρα. Τι είναι αυτά που λες, καλέ. Γιατί τι είπα. Άκουσε τη φλογέρα. Τι είσαι, βρε, τσαμπάνης. Ω, καλό. Βγες από το στάβλο να σε δούμε και τα παλιά να θυμηθούμε. Και αμέσως να σε καταπιούμε, κύρα Μάρο. Κοίταξε λίγο. Θα σηκωθώ να φύγω, να ξέρεις, άμα μου λες τέτοια. Καλώς τον Κυρλίκο και την κυρά Λέπου. Πώς έτσι από εδώ, βρε παιδιά. Έλα, λέμε να πάμε μια εκδρομούλα, κύριε Γαϊδαράκο, και λέμε να σε πάρουμε μαζί μας. Τι λες, έρχεσαι. Αχ, θα ήθελα να έρθω. Αλλά λείπει το αφεντικό μου. Και ο σκύλος έφυγε για να το ρωτήσω. Αχ, μη σε νοιάζει, βρε, ρωτά εμένα. Και εσύ, κύριε Λέπου, ποιο θα ρωτήσεις. Να ρωτάμε τον Κυρλίκο. Κυρλίκο, να έρθει, να έρθει. Να έρθεις, αρκεί να φέρεις μαζί σου και πιάτα και μαχαιροπύρουνα. Κοίταξε λίγο. Αλλά τσούμπαλε, αραχνόμυαλε. Αν λες τέτοια, τη σηκώθω να φύγω, να ξέρεις. Ο κολό, δεν ξαναμιλάω. Και πού λέτε, ρε παιδιά, να πάμε. Να πάμε κάπου να βοσκήσουμε, τι λέτε. Αχ, όχι, βρήκα Γαϊδαράκο. Λέμε να πάμε μια βόλτα προς τη θάλασσα. Γιατί, φύγε, θα μαζέψουμε. Σιωπήσει. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε να πάμε προς τη θάλασσα, να μπούμε στη βάρκα και να τραγουδάμε όλοι μαζί, να κάνουμε κέφι. Ναι, ναι, άντε, ας πάμε όλοι μαζί τότε. Μια τρελή παρέα, όλο χάρη, περπατούσε